Θα πούμε για τους φορολογικούς. Για το φορολογικό που λένε. Τα έχετε πει. Άμα είναι να αλλάξουμε και το φορολογικό σύστημα, άκουσα και τον κύριο Σταθάκη να λέει ότι οι συντελεστές δεν αλλάζουν. Και τι, αλλάξουμε το όνομα. Το είναι μνημονιακή και αντιμνημονιακή συντελεστή. Το φορολογικό θέλει επιστροφή σε πιο φιλελεύθερες λύσεις. Λιγότερο. Λιγότεροι φόροι. Ναι. Και καθαρό πλαίσιο. Α, και απλουστευμένο κάθε, πλαίσιο. Κάθε τρίμηνο άλλο φορολογικό νόμο. Έχετε αλλάξει ιδεολογία πια, λοιπόν, κύριε. Ο κ. Σταθάκης είναι ο πρωταγωνιστής, ο οποίος λέει: αν δεν μας βγει, ας έχουν και τον κύριο Σταθάκη ότι τα λέγει. Καθίστε ένα παιδιά να ακούσουμε τον κύριο Καλύβη που είναι ο αρμόδιος εδώ. Ελάτε, κύριε Καλύβη. Λοιπόν, τώρα τέθηκαν πολλά ζητήματα στο τραπέζι. Εγώ να ξεκινήσω από το εξής. Ως σχόλιο καταρχήν, αν δεν συνεννοηθούμε ότι αυτό το πρόγραμμα όπως έχει διαμορφωθεί δεν βγαίνει, δεν οδηγεί σε διέξοδο, δεν αλλάζει τα πράγματα στη χώρα. Ωραία. Εάν δεν το πούμε, το έχουμε εάν πει. Το έχετε πει, αλλά το εφαρμόζουμε. Το πρόγραμμα του μνημονίου. Ναι, το πρόγραμμα του μνημονίου. Δεν βγαίνει το μνημονίο. Δεν εφαρμόζεται. Δεν βγαίνει και το ξέρουμε και εμείς. Εφαρμόζεται κάτι που δεν βγαίνει, να φτάσει στο δίκτυο. Και το ξέραμε. Να μπορέσω να ολοκληρώσω. Παρακαλώ, λέω λοιπόν ότι είναι ένα πρόγραμμα το οποίο δεν βγαίνει. Οδηγεί σε πλήρες αδιέξοδο. Έχει καταστροφικές συνέπειες στην οικονομία και στην κοινωνία. Δεν οδηγεί πουθενά. Λοιπόν, επιμένω και η ίδια η. Το ίδιο το πρόγραμμα αποδεικνύει την αποτυχία του με το γεγονός ότι γιατί υπάρχει χρηματοδοτικό κενό. Γιατί υπάρχει δημοσιονομικό κενό. Λόγω του ίδιου του προγράμματος. Λόγω του ίδιου του προγράμματος. Λοιπόν, άρα αν δεν συνεννοηθούμε ότι αυτό το πρόγραμμα είναι μια αποτυχία και ότι είναι μια καταστροφή για τη χώρα, άρα αφού καταλήξουμε σε ένα συμπέρασμα να δούμε πώς θα πάμε σε μια άλλη λογική και εμείς εκεί έχουμε τη διαφορετική μας εναλλακτική πρόταση. Είναι λίγο θολή όμως, κύριε Καλή. Δεν είναι θολή, κοιτάξτε κάτι. Ό,τι γιατί πιο συγκεκριμένο. Ακούμε στελέχη σας να λένε ότι όταν φτάσουμε στον τοίχο, για παράδειγμα, θα απευθυνθούμε στο λαό. Ναι, κοιτάξτε κάτι. Υπάρχει τέτοια πιθανότητα. Πρώτα απ' όλα να συνεννοηθούμε ότι. Το λέω γιατί ακούμε διαφορετικά πολιτική πράγματα από το ΣΥΡΙΖΑ κάθε τρεις και λίγο. Τη μία μέρα είναι ένα, την άλλη μέρα είναι δύο. Την άλλη είναι χ. Γιατί. Μισό λεπτό τώρα να συνεννοηθούμε για ορισμένα ζητήματα. Κοιτάξτε, ξέρετε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ μιλάει, όταν μιλάει, εν πάση περιπτώσει, αντιμετωπίζει ένα εχθρικό περιβάλλον από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αυτό είναι τώρα. Τώρα, κύριε Καλύβη, λοιπόν, μην λέμε τα ίδια. Μα δεν με αφήνετε όμως να ολοκληρώσω. Γιατί τα βάζετε με τα μέσα. Μια φράση. Λοιπόν, πολλές φορές η τρίχα γίνεται τρίχια στην περίπτωση του ΣΥΡΙΖΑ, ενώ από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας, για παράδειγμα, υπάρχει μια ανοχή πολύ μεγαλύτερη. Λοιπόν, αυτό ένα σχόλιο, κρατήστε το ή εν πάση περιπτώσει μπορεί να συμφωνούμε ή να διαφωνούμε. Η πραγματικότητα ποια είναι, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει πει τα πιο συγκεκριμένα πράγματα όσον αφορά τα προγραμματικά του στοιχεία. Η Νέα Δημοκρατία είπε 18 σημεία στις παραμονές των εκλογών. Όχι, για το μνημόνιο μιλάμε τώρα, κύριε Καλύβη. Για το μνημόνιο μιλάμε. Είπε ο κύριος Τσίπρας στην συνέντευξή του ότι θα καταργήσει το μνημόνιο και θα κηρύξει το τέλος της λιτότητας. Ακούστε κάτι. Είναι έτσι. Να συνεννοηθούμε όμως. Γιατί βλέπω ότι πάμε κατευθείαν. Λέω κάτι, ας πούμε, τα 18 σημεία. Συμφωνούμε ότι τα είπε η Νέα Δημοκρατία και τα πέταξε στο. Αυτά τώρα είναι παλιά θέματα. Έχουν τελειώσει. Εμείς είπαμε στην Αθηναίδα, είπαμε ολόκληρη αναλυτική πρόταση για κάθε θέμα. Και κρινόμαστε γι' αυτό. Λοιπόν, λέμε λοιπόν, έχουμε πει λοιπόν για το μνημόνιο και δεν έχουμε αλλάξει. Για το θέμα του μνημονίου. Έχουμε πει με καθαρότητα ότι το θέμα του μνημονίου είναι μια υπόθεση εσωτερική της χώρας, ότι είναι θέμα εσωτερικής πολιτικής και με νόμους της ελληνικής κυβέρνησης θα ακυρωθεί. Αυτό έχουμε πει και το είπε, επαναλαμβάνουμε. Εσωτερική, δηλαδή τα αποφάσισαν τούτοι εδώ χωρίς. Με ψήφο της τέτοιας συμβουλής δεν πέρασε. Μετά με την χρηματοδότηση. Είναι ανεξάρτητο από το δανεισμό. Δηλαδή εσείς δανειστές δεν πέρασε. Ακούστε κάτι και ακούστε κάτι όμως. Όταν υπογράφουμε ένα δάνειο, εσείς ως ΣΥΡΙΖΑ μεθαύριο ως κυβέρνηση. Και σαν πρόσωπο. Αφήστε τα πρόσωπα τώρα γιατί. Μόνο σας θα το υπογράψετε. Όταν το υπογράφεις το δάνειο, το υπογράφεις με έναν άλλον. Με τον δανειστή. Ο άλλος θέτει κάποιους όρους, φαντάζομαι. Μάλλον έτσι συμβαίνει. Το τι όρους θα τους θέσεις και εσύ από τη δική σου πλευρά και θα τους συζητήσεις και τα λοιπά. Δεν σας προβληματίζει, κύριε Λιμπερτέ. Αλλά λέω, γιατί όμως αποσυνδέεται το ότι αποφασίστηκε από το δανεισμό, το ότι αποφασίστηκε στο εσωτερικό, το υποχρεωθήκαμε λόγω δανεισμού. Υπάρχουν ορισμένοι υπουργοί που λέω θα τα κάνω και μόνος μου. Γιατί όμως, μου αρέσει, γιατί έρχονται αυτή τη στιγμή για να δείτε ότι δεν γίνεται τελικά διαπραγμάτευση. Πέρα από τα λάθη στους πολλαπλασιαστές, πέρα από τα όλα όσα έχουν γίνει μέχρι τώρα και τα αναγνώριζουν. Λοιπόν, έρχεται λοιπόν με τον όποιο τρόπο η Επιτροπή του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και λέει ότι ρε παιδιά, η Τρόικα τα ανακάταψε. Λειτουργήσε ως χασάπης. Παραβίασε το κοινωνικό κεκτημένο. Καμία όμως εμείς δεν ερχόμαστε να πούμε, ρε παιδιά, εδώ κάνατε τα μύρια όσα. Και όλοι συνομολογούν ότι έγιναν. Λάθη, όχι μόνο λάθη, ότι κατακρεουργήθηκαν κοινοτικοί κανόνες.
Λοιπόν, και άρα δεν εσείς έρχεται. Θα είστε καλύτερη στη διαπραγμάτευση. Εμείς όχι, εμείς θα λέμε το εξής, και εσείς με την Τρόικα, για, για να συνεννοηθούμε. Ναι. Για το θέμα της, του μνημονίου είμαστε σαφείς. Είναι θέμα δικό μας ως χώρα. Ναι. Είναι άλλο θέμα των γενικών στόχων. Και από ό,τι είδατε τώρα, αρχίζει και ψιλογίνεται μια συζήτηση στο, στο επίπεδο του ευρωπαϊκού. Δηλαδή, όχι ναι. αναλυτικά μνημόνια, μόνο γενικοί στόχοι. Να. Βλέπετε λοιπόν ότι κάπως τροποποιείται και η λογική την οποία λέμε ότι εμείς το θέμα των μνημονίων το καταργούμε. Το θέμα της σύμβασης είναι θέμα αναδιαπραγμάτευσης και εκεί και θα βάλουμε το θέμα. Λοιπόν από την αναδιαπραγμάτευση. Θα κάνουμε από εκεί, από εκεί βέβαια. Από εκεί είναι σαφές. Δηλαδή ότι είναι άλλο πράγμα. Είναι άλλο πράγμα. Αυτό λέμε. Με συγχωρείτε. Θα πείτε στον Νικολάο, ψηφίστε με για να είμαι καλύτερος διαπραγματευτής. Θεωρούμε ότι. Μα το είπατε το 2012. Εσείς δεν διαπραγματευτήκατε καν. Ό,τι σας είπανε κάνατε. Αυτό, αυτό έγινε στην πράξη. Δεν υπήρχε καμία πολιτική διαπραγμάτευση. Έχουμε δυστυχώς το φαινόμενο κάθε τρεις μήνες να έχουμε το άγχος. Έρχεται η Τρόικα, βάζει τους στόχους της και από εκεί και πάντως, πέρα. Αυτό που λέτε, τρίμηνο... κύριε Καλύβη, δεν είναι κάτι χειροπιαστό. Έχει δίκιο κύριε Γουγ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 ου
εσείς λέτε, εγώ θα πάω να διαπραγματευτώ. Η διαπραγματεύση έχει πάντα ένα ρίσκο. Μια αβεβαιότητα. Δεν το ξέρουμε τι θα γίνει. Σε τι θα διαπραγματευτούν. Λέτε, σε αυτό είναι ωραίο, λέει όλο κάτι που είναι άσχημο. Μπορεί να περάσει το άσχημο. Δεν το ξέρουμε. Γι' αυτό μετά καταλήγετε και στη μονομερή ενέργεια, όπου δεν απαντάτε και δεν λέτε συγκεκριμένα τι θα κάνετε. Και η μονομερή ενέργεια δεν μπορεί να φέρει αποτέλεσμα. Η μονομερή ενέργεια μπορεί να καταλήξει και στον ελληνικό λαό πάλι. Δεν σταματάει. Η μονομερή ενέργεια μπορεί να φέρει οικονομική εξάρτηση. Υπάρχουν δύο επιλογές στον ελληνικό λαό. Ή να κάτσουμε στα αυγά μας και να μας επί 100 χρόνια να είμαστε σε αυτή την κατάσταση. Μεταξύ Σφύρας και Άκμονος και να έχουμε έναν αργοθάνατο ή να κάνουμε μια μεγάλη επιλογή. Εμείς λέμε στον κόσμο να κάνουμε μια μεγάλη επιλογή. Τι συνιστά αυτό το πράγμα? Συνιστά αυτό που σας είπα, κύριο του Μνημονίου. Συνιστά αναδιαπραγμάτευση του χρέους. Εμείς τα διεκδικήσουμε. Τα λεφτά που θα τα πείτε, ένα κύριο στο Μνημονίου, τα λεφτά που θα τα πείτε. Τώρα να ζήσουμε τώρα με τη δόση τώρα. Σας εδώ τραβάμε ότι θα υπάρξουν. Πρέπει να πληρώσουμε τα δάνειά μας. Δεν σημαίνει ότι θα καταργήσει ένα μνημόνιο και έμεινε στον αέρα. Υπάρχει μια εναλλακτική πολιτική. Υπάρχει το θέμα της παραγωγής. Γιατί δεν πάνε, κύριε Καλλιεργή, στην Κύπρο? Υπάρχει άλλη φορολογική πολιτική. Γιατί δεν έγινε στην Κύπρο αυτή η εναλλακτική πολιτική? Με συγχωρείτε, γιατί δεν θέλανε. Κύριε Γρηγοράκο, δεν θέλανε οι ίδιοι οι Κύπροι. Με συγχωρείτε. Ο ίδιος ο Αναστασιάδης είπε ένα όχι, το οποίο το ξέχασε στην πορεία. Λοιπόν, αφήστε με να ολοκληρώσω. Το επιχείρημα που υπάρχει από αυτή την πλευρά, ότι η δική σας πολιτική είναι τα επόμενα χρόνια όσο ζούμε, που λένε, είναι αυτή η κατάσταση της μιζέριας. Όχι, όχι, λοιπόν, δεν, λέω, δεν είναι. Το επιχείρημα δεν, που προβάλλεται δεν, από αυτή την πλευρά. Και δεν είναι γι' αυτό, ρε παιδιά. Δεν είναι αυτή η δική μας πολιτική. Υπάρχει, λέω, να ότι ολοκληρώσω όμως, κύριε Γκαλή, ολοκληρώστε. Λοιπόν, δεν υπάρχει ελπίδα διεξόδου. Διότι αν υπήρχε ελπίδα διεξόδου, θα μπορούσε να πει κάποιος, ρε παιδιά, είναι ένα ζόρι που θα τραβήξουμε για κάποια χρόνια κτλ. Αφού με το ζόρι που τραβάμε, πάμε στα ακόμα χειρότερα. Η λογική, δέστε την ιστορία του πλεονάσματος. Πού στηρίζουν ότι θα μπορέσουμε να μειώσουμε το χρέος? Στην ιστορία των πλεονασμάτων και στη ιδιωτικοποίηση. Στα δύο αυτά ζητήματα. Δεν είχες πλεονάσμα όμως πριν. Προσέξτε κάτι. Προσέξτε κάτι. Αν είναι να θανατώσει την οικονομία και την κοινωνία, μπορώ να σας βγάλω εγώ πολύ μεγαλύτερο πλεονάσμα. Δεν είναι έξυπνη λύση αυτή. Το να ακυρώνεις τα πάντα. Κύριε να βγάζεις πλεόνασμα στην διαδικασία της ανάπτυξης. Μέσω της ανάπτυξης να βγάζεις. Όχι να έχεις πλεόνασμα. Δεν θα έχουμε πολύ χρόνο. Να έχεις πλεόνασμα και ύφεση μπορεί να λειτουργήσει καταστροφικά. Κύριε Καλλίδη, μία ακόμα. Πιθανότητα για δημοψήφισμα υπάρχει? Βεβαίως, είναι ανοιχτό αυτό το πράγμα. Αλλά σας λέω ότι εμείς, άλλωστε στη διαδικασία του πολιτικού συστήματος που θα κάνουμε μια σειρά αλλαγές, το θέμα των δημοψηφισμάτων, με την έννοια της, ας το πούμε, πιο αντιπροσωπευτικής μορφής συμμετοχής του κόσμου, θα είναι υπάρχει. Στην αντίληψή σας, έτσι, είναι στην αντίληψή μας. Αλλά δεν είναι γενικά και αόριστα το δημοψήφισμα. Είναι οι πολιτικές πάνω στις οποίες πρέπει να γίνουν οι απαραίτητες διαπραγματεύσεις. Αν υπάρχει, μπορεί να κρυθεί. Αλλά δεν μπορεί να το κάνει. Κύριε Γρηγοράκο, να προλάβουμε.